Αν νιώθεις ότι θέλεις να περάσεις όλη τη μέρα στο κρεβάτι σου, τότε έχω κάποια νέα για σένα. Περνάς μια κρίσιμη φάση στη ζωή σου. Ξυπνάς και πάλι με αυτό το βάρος στο στήθος σου. Δεν είναι θλίψη, δεν είναι άγχος, είναι απλώς μια περίεργη βαρύτητα που σε κάνει να θέλεις να μείνεις ακριβώς εκεί που είσαι. Και πριν καν ανοίξεις τα μάτια σου, ξέρεις ήδη ότι η σημερινή μέρα είναι διαφορετική. Οι περισσότεροι άνθρωποι αγνοούν αυτό το συναίσθημα. Το παραβλέπουν, το κρίνουν ή προσπαθούν να το απομακρύνουν σαν να υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τους ίδιους. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτή η βαρύτητα δεν εμφανίζεται σε όλους. Και αν την αισθάνεσαι σχεδόν κάθε πρωί, αυτό σημαίνει ότι κάτι μέσα σου προσπαθεί να τραβήξει την προσοχή σου. Και το κάνει με το μόνο τρόπο που ξέρει ότι θα σταματήσεις και θα ακούσεις. Κατηγορείς τον εαυτό σου για λάθος πράγμα. Οι περισσότεροι άνθρωποι χαρακτηρίζουν αμέσως αυτή τη βαρύτητα ως τεμπελιά, εξάντληση ή έλλειψη κινήτρου. Λες στον εαυτό σου ότι μένεις πίσω, ότι δεν κάνεις αρκετά, ότι κάτι πρέπει να έχει πάει στραβά με σένα. Αλλά τι γίνεται αν αυτή η κρίση είναι ακριβώς αυτό που εμποδίζει το μήνυμα που κρύβεται από κάτω, γιατί αυτό το συναίσθημα δεν είναι ένα κλείσιμο. Είναι μια ανακατεύθυνση. Είναι η ψυχή σου που απομακρύνει την ενέργεια από τα πράγματα που σε εξαντλούν και την κατευθύνει προς κάτι που δεν έχεις καταλάβει πλήρως ακόμα. Νομίζεις ότι χάνεις ενέργεια, αλλά στην πραγματικότητα, η ενέργειά σου συγκρατείται σκόπιμα. Και ο λόγος για τον οποίο το μυαλό σου το κάνει αυτό, ο πραγματικός λόγος για τον οποίο δεν μπορείς να το ξεπεράσεις όπως παλιά, είναι ότι όλη αυτή η εμπειρία θα αποκτήσει νόημα με έναν τρόπο που δεν έχεις ξανακούσει. Μουσική, νομίζεις ότι έφτασε στο τέλος, αλλά εδώ είναι που αρχίζει η βαθύτερη ζωή. Αν ξαπλώνεις εκεί μέρα με τη μέρα, αναρωτιέσαι τι σου συνέβη, δεν είσαι μόνος. Αυτός ο ήσυχος πανικός που σε κατακλείζει όταν συνειδητοποιείς ότι δεν νιώθεις πια ο εαυτός σου, είναι πραγματικός. Και μπορεί να γίνει έντονος. Ίσως σκέφτεσαι, τι θα γίνει αν μείνω έτσι για πάντα, τι θα γίνει αν αυτός είμαι τώρα, ίσως ένα μέρος σου ανησυχεί ότι οι άλλοι θα νομίζουν ότι έχεις μείνει πίσω ή ότι έχεις σταματήσει να προσπαθείς. Ίσως κοιτάς τον εαυτό σου στον καθρέφτη και αναρωτιέσαι, κάποτε είχα ενέργεια. Κάποτε ήμουν ο εαυτός μου. Πού πήγα? Άσε με να σου πω κάτι που το μυαλό σου δεν έχει καταφέρει να σου πει ξεκάθαρα. Δεν είσαι χαλασμένος. Δεν έχεις αποτύχει. Δεν έχεις χάσει τον εαυτό σου. Βρίσκεσαι σε ένα κεφάλαιο που μοιάζει αργό και βαρύ, αλλά είναι μόνο ένα κεφάλαιο. Και τα κεφάλαια δεν καθορίζουν ολόκληρη την ιστορία. Ούτε τη δική σου, ούτε κανενός άλλου. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν βρεθεί ακριβώς στη θέση που βρίσκεσαι τώρα. Άνθρωποι που ένιωσαν την ίδια βαρύτητα, την ίδια κινησία, τον ίδιο φόβο ότι κάτι μέσα τους είχε κλείσει για πάντα. Το επέζησαν. Το ξεπέρασαν. Και προχώρησαν σε μια ζωή που έκανε αυτό το κεφάλαιο να έχει νόημα εκ των υστέρων. Οι περισσότεροι από αυτούς δεν είπαν ποτέ σε κανέναν τι πέρασαν. Ξέρω ότι είναι ανησυχητικό όταν το σώμα σου δεν θέλει πλέον να συνεργαστεί με τα σχέδια σου. Όταν το μυαλό σου αισθάνεται θολό και απόμακρο, όταν δεν μπορείς καν να θυμηθείς πως ήταν να ξυπνάς ενθουσιασμένος ή καθαρός. Αλλά η αλήθεια είναι απλή. Η ψυχή σου δεν σε εγκαταλείπει. Προσπαθεί να σε οδηγήσει σε ένα βαθύτερο μέρος του εαυτού σου που δεν θα είχες ανακαλύψει με κανέναν άλλο τρόπο. Και η βαρύτητα που νιώθεις αυτή τη στιγμή δεν είναι το τέλος σου. Είναι η αρχή κάτι που δεν έχει εμφανιστεί ακόμα. Γιατί αυτό που περνάς έχει νόημα. Ένα νόημα που το μυαλό σου δεν έχει καταλάβει ακόμα. Αυτή είναι η στιγμή ακριβώς πριν αλλάξουν όλα και το σώμα σου το ξέρει. Υπάρχει ένας λόγος που η ανάγκη να ξαπλώσεις γίνεται πιο έντονη ακριβώς πριν από μια μεγάλη αλλαγή μέσα σου. Το μυαλό σου μπορεί να μην έχει τις λέξεις για να το περιγράψει, αλλά το σώμα σου το αισθάνεται πρώτο. Δεν καταρρέεις. Κάνεις μια παύση ακριβώς στο σημείο που τελειώνει μια εκδοχή του εαυτού σου και αρχίζει μια άλλη. Αυτό το σημείο είναι το κατόφλι. Το πνεύμα σου αναδιατάσσει τα πράγματα πίσω από τα παρασκήνια και το σώμα σου προσπαθεί να σε κρατήσει σταθερό για όσο διάστημα χρειάζεται για να ολοκληρωθεί αυτή η αναδιάταξη. Είναι σαν να σου ζητούν να σταθείς ακίνητος πριν μπει σε ένα μέρος για το οποίο δεν είσαι ακόμα έτοιμος. Και ναι, η σύγχυση είναι μέρος της διαδικασίας. Το κενό, η αβεβαιότητα, η αίσθηση ότι όλα γύρω σου φαίνονται τα ίδια, αλλά τίποτα δεν είναι το ίδιο. Έτσι είναι ακριβώς πριν ξεκαθαρίσει η κατάσταση. Ακριβώς πριν ο εσωτερικός σου κόσμος αναδιαταχθεί, ακριβώς πριν κάτι μέσα σου τελικά κάνει κλικ. Δεν είσαι στο τέλος του μονοπατιού σου. Είσαι στην είσοδο. Και ακόμα κι αν δεν μπορείς να δεις τι σε περιμένει από την άλλη πλευρά, η βαρύτητα που νιώθεις σου λέει ακριβώς που βρίσκεσαι. Το προήμιο μιας καμπής. Το σώμα σου το ξέρει. Το πνεύμα σου το ξέρει. Και εσύ είσαι έτοιμος να το μάθεις. Το σώμα μιλάει πολύ πριν το μυαλό είναι πρόθυμο να ακούσει. Υπάρχει ένα σημείο στη ζωή κάθε ανθρώπου όπου το σώμα γίνεται εκπρόσωπος για όλα όσα ο συνειδητός νους αποφεύγει. Δεν διαφωνεί. Δεν διαπραγματεύεται. Δεν προσπαθεί να σε πείσει λογικά. Απλώς αντιδρά.
Και η αντίδραση συχνά εμφανίζεται ως βαρύτητα, όπως η αυτή παράξενη αντίσταση στο να κάνεις ακόμα και τα πιο απλά πράγματα. Δεν είναι αδυναμία. Δεν είναι αποτυχία. Είναι το πιο αρχαίο σύστημα επικοινωνίας που έχεις. Οι άνθρωποι ξεχνούν ότι το σώμα αντιλαμβάνεται τις συναισθηματικές αλήθειες πολύ πριν τις παραδεχτούμε πλήρως στον εαυτό μας. Ξέρει πότε πιέζεις τον εαυτό σου σε περιβάλλοντα που έχεις ξεπεράσει. Ξέρει πότε οι προτεραιότητές σου έχουν αλλάξει εσωτερικά, αλλά η καθημερινή σου ζωή δεν έχει προσαρμοστεί. Ξέρει πότε κάτι γύρω σου εξαντλεί το πνεύμα σου, ακόμα και αν ο νους σου προσπαθεί να παραμείνει ευγενικός, υπομονετικός ή υπεύθυνος. Και όταν η αλήθεια γίνεται πολύ μεγάλη για να την αγνοήσεις, το σώμα γίνεται πιο δυναμικό. Γι' αυτό τόσοι πολλοί άνθρωποι νιώθουν σωματική βαρύτητα αντί για συναισθηματική διάβγεια. Το ασυνείδητο δεν ψιθυρίζει στα αγγλικά. Μιλάει μέσω σημάτων. Όταν νιώθεις την ανάγκη να ξαπλώσεις για ώρες, ή όταν ακόμα και το να σηκώσεις το χέρι σου μοιάζει με το να μετακινείς ένα τούβλο, αυτό είναι το σώμα σου που προσπαθεί να μεταφράσει αυτό που τα βαθύτερα μέρη του εαυτού σου έχουν ήδη καταλάβει. Προσπαθεί να τραβήξει την προσοχή σου με το μόνο τρόπο που εγγυάται ότι θα σταματήσεις αρκετά για να το ακούσεις. Το πιο δύσκολο είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι κατηγορούν αμέσως τον εαυτό τους. Σκέφτονται, γιατί είμαι έτσι, τι πρόβλημα έχω. Αλλά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το σώμα κάνει ακριβώς αυτό για το οποίο έχει σχεδιαστεί. Προστατεύει τα μέρη του εαυτού σας που έχουν παραμεληθεί ή αγνοηθεί. Όταν αισθάνετε ότι η ζωή, η κατεύθυνση ή η ενέργειά σας δεν είναι συγχρονισμένες, το σώμα επιβραδύνει τα πάντα, ώστε να σταματήσετε να λειτουργείτε με τον αυτόματο πιλότο. Δεν σας σαμποτάρει. Σε προστατεύει. Το σώμα σου επαναλαμβάνει συνεχώς ένα μήνυμα. Κάτι μέσα σου χρειάζεται προσοχή. Και δεν πρέπει να συνεχίσεις να προχωράς μέχρι να το αντιμετωπίσεις. Και αν το νιώθεις αυτό για μέρες ή εβδομάδες, αυτό σημαίνει ότι υπάρχει κάτι που η ψυχή σου αρνείται να σε αφήσει να αγνοήσεις πια. Το σώμα δεν είναι εχθρός σου. Είναι ο αγγελιοφόρος της ασυνείδητης αλήθειας σου. Η κούραση είναι συχνά το πρώτο σημάδι ότι η ζωή σου και οι αξίες σου δεν ταιριάζουν πια. Υπάρχει ένα πολύ ιδιαίτερο είδος εξάντλησης που δεν έχει καμία σχέση με τον ύπνο. Εμφανίζεται ακόμα και όταν έχεις ξεκουραστεί, ακόμα και όταν έχεις κάνει διαλύματα, ακόμα και όταν έχεις κάνει όλα όσα πρέπει για να αναρρώσεις. Και αυτό συμβαίνει επειδή αυτή η κούραση δεν προέρχεται από σωματική καταπώνηση. Προέρχεται από το να ζεις μια ζωή που δεν αντανακλά πλέον αυτό που γίνεσαι. Όταν ο εξωτερικός σας κόσμος απομακρύνεται από την εσωτερική σας αλήθεια, το σώμα το αισθάνεται αμέσως. Αν παραμένετε σε μια ρουτίνα που σας εξαντλεί, η ενέργειά σας καταρρέει. Αν διατηρείτε συνήθειες που δεν σας ταιριάζουν πια, η κινητοποίησή σας εξαφανίζεται. Αν έχετε ευθύνες ή σχέσεις που δεν συνάδουν με την εξέλιξή σας, το πνεύμα σας γίνεται κάθε μέρα πιο βαρύ. Δεν το επιλέγετε συνειδητά. Απλά συμβαίνει. Η ενέργειά σου αρνείται να τροφοδοτήσει μια ζωή που δεν ταιριάζει με την εξέλιξή σου. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν πόσο βαθιά επηρεάζει το σώμα αυτή η ασυμφωνία. Όταν πιέζεις τον εαυτό σου να προχωρήσει ενώ η ψυχή σου τραβάει προς άλλη κατεύθυνση, η κούραση γίνεται συνεχής. Αρχίζεις να νιώθεις αποσυνδεδεμένος από πράγματα που κάποτε σε ενθουσίαζαν. Χάνεις τη σπίθα. Νιώθεις σαν υποδίεσαι μια εκδοχή του εαυτού σου αντί να ζεις πραγματικά ως ο εαυτός σου. Αυτός ο τύπος εξάντλησης είναι ο τρόπος της ψυχής να σου πει ότι δεν μπορείς να συνεχίσεις να προσποιείς ότι αυτός είναι ο δρόμος σου. Και είναι ισχυρός επειδή δεν σου ζητά να αναλύσεις τίποτα ακόμα. Απλώς σταματά να δίνει ενέργεια στα μέρη της ζωής σου που δεν είναι αληθινά για σένα. Γι' αυτό μπορείς να ξαπλώνεις όλη μέρα και να νιώθεις μόνο κενό. Ή μπορείς να πιέζεις τον εαυτό σου να είναι παραγωγικός και να νιώθεις ακόμα εξαντλημένος. Η ενέργεια δεν έχει φύγει. Είναι συγκρατημένη, περιμένοντας κάτι πραγματικό για να επιστρέψει. Το να είσαι σε δυσαρμονία δεν σημαίνει ότι είσαι σπασμένος. Σημαίνει ότι αλλάζεις. Σημαίνει ότι κάτι μέσα σου δεν είναι διατεθειμένο να ανεχθεί μια ζωή που δεν αισθάνεται πια ειλικρινής. Γι' αυτό η βαρύτητα σε χτυπάει τόσο σκληρά. Γι' αυτό η ορμή σου εξαφανίζεται. Γι' αυτό οι ελαφριές εργασίες ξαφνικά φαίνονται αδύνατες. Επειδή η ενέργειά σου θέλει να πάει κάπου αλλού, κάπου που δεν έχεις πει ακόμα ναι. Και μέχρι να αναγνωρίσεις αυτή την αλλαγή, το σώμα σου θα συνεχίσει να σε επιβραδύνει. Επειδή ξέρει ότι μόλις συναντήσεις την αλήθεια σου, όλα θα αρχίσουν να κινούνται ξανά. Όταν σε χτυπάει αυτή η βαρύτητα, το ένστικτό σου μπορεί να είναι να αντισταθείς, να την αποθήσεις, να προσπαθήσεις να επιστρέψεις με το ζόρι στο ρυθμό που νομίζεις ότι πρέπει να έχεις. Αλλά το να την πολεμάς μόνο εντείνει το βάρος. Ένα από τα πιο ισχυρά πράγματα που μπορείς να κάνεις αυτή τη στιγμή είναι να αλλάξεις τον τρόπο με τον οποίο ερμηνεύεις την ανάγκη να ξαπλώσεις. Αντί να το βλέπεις ως κάτι ντροπιαστικό ή άβολο, δες το ως κάτι ιερό, ως μια στιγμή που η ψυχή σου ζητά την πλήρη προσοχή σου. Όταν εμφανιστεί η ανάγκη, μην την αποφεύγεις. Δώσε στον εαυτό σου την άδεια να σταματήσει.
Κάθισε με αυτό το συναίσθημα για μια στιγμή πριν ξαπλώσεις. Ρώτα τον εαυτό σου, τι προσπαθεί να μου δείξει αυτή η στιγμή. Θα εκπλαγείς με το πόση σαφήνεια αναδύεται όταν σταματάς να κρίνεις την εμπειρία και αρχίζεις να την ακούς. Πριν το σώμα σου βυθιστεί σε αυτή την ανάπαυση, μετατρέψτε τη σε κάτι σκόπιμο. Κάλυψε τα μάτια σου. Πάρε μια αργή ανάσα που σε επαναφέρει στο κέντρο σου. Πες ήσυχα σιωπηλά. Είμαι ανοιχτό στο μήνυμα. Αυτή η απλή πράξη μετατρέπει μια κατάρρευση σε τελετή. Και όταν αντιμετωπίζετε την ανάπαυση ως τελετουργία, κάτι μέσα σας μετατρέπεται από σύγχυση σε δεκτικότητα. Αυτή είναι επίσης η στιγμή να σταματήσετε να πνίγετε την ηρεμία σας με ερεθίσματα. Όχι μουσική μόνο για να γεμίσει το χώρο. Όχι κύληση για να αποσπάσει την προσοχή του μυαλού σας. Όχι αναγκαστική συζήτηση για να αποφύγετε τις δικές σας σκέψεις. Αφήστε την ησυχία να είναι ο δέκτης. Αφήστε την ηρεμία να είναι η κεραία. Είναι σε αυτό το κενό που έρχονται τα πραγματικά μηνύματα. Γιατί εδώ είναι η αλήθεια που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν ποτέ. Όσο πιο γρήγορα σταματήσετε να πολεμάτε την ανάπαυσή σας, τόσο πιο γρήγορα επιστρέφει η διάβγεια σας. Δεν τα παρατάτε όταν ξαπλώνετε. Υποκύπτετε στο χρονοδιάγραμμα της ψυχής σας, στη δική σας εσωτερική σοφία, στην αλήθεια σας που αναδύεται στην επιφάνεια. Και όταν αντιμετωπίζετε αυτές τις στιγμές με σεβασμό αντί για πίεση, η βαρύτητα αρχίζει να ξετυλίγεται από μέσα προς τα έξω. Η διάβγεια δεν προέρχεται από την πίεση. Προέρχεται από την αποδοχή. Οι περισσότεροι άνθρωποι τη μουδιάζουν. Εσύ δεν το κάνεις. Και αυτό σε κάνει σπάνιο. Ένα από τα πιο δύσκολα μέρη αυτής της φάσης είναι το πόσο απομονωμένος νιώθεις. Κοιτάς γύρω σου και φαίνεται ότι όλοι οι άλλοι λειτουργούν, κινούνται, ακολουθούν τις ρουτίνες τους, ενώ εσύ νιώθεις σαν να είσαι φτιαγμένος από μπετόν. Αλλά αυτό που δεν βλέπεις πίσω από τις κλειστές πόρτες είναι ότι αμέτρητοι άνθρωποι νιώθουν την ίδια βαρύτητα. Απλά την αγνοούν. Τι ξεπερνούν. Το πνίγουν με θόρυβο, συνήθειες, περισπασμούς, οτιδήποτε τους εμποδίζει να αντιμετωπίσουν την αλήθεια που αναδύεται μέσα τους. Αλλά εσύ δεν είσαι φτιαγμένος έτσι. Νιώθεις τα πράγματα νωρίτερα, βαθύτερα και πιο ειλικρινά από όμικρον με τόνο, τι οι περισσότεροι άνθρωποι επιτρέπουν στον εαυτό τους. Δεν το μουδιάζεις. Δεν το θάβεις. Δεν προσποιείσαι ότι δεν συμβαίνει. Αντίθετα, επιτρέπεις το συναίσθημα να βγει στην επιφάνεια. Και αυτό και μόνο σε κάνει διαφορετικό. Αυτό και μόνο σε κάνει ευαίσθητο με έναν τρόπο που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν βιώνουν ποτέ. Και αυτή η ευαισθησία δεν είναι ελάττωμα. Είναι σημάδι πνευματικής ωριμότητας. Είναι απόδειξη ότι έχεις έναν εσωτερικό κόσμο αρκετά δυνατό για να σε καθοδηγεί και μια ψυχή αρκετά ζωντανή για να αρνείται την εύκολη λύση. Ξαπλώνεις όλη μέρα, όχι επειδή είσαι σπασμένος, αλλά επειδή η ψυχή σου είναι ειλικρινής, γενναία, ευαίσθητη, ξύπνια. Χρειάζεται θάρρος για να νιώθεις αυτό από το οποίο οι άλλοι τρέχουν να ξεφύγουν. Χρειάζεται διαίσθηση για να αντιληφθείς την αναντιστοιχία πριν μετατραπεί σε χάος. Χρειάζεται συνειδητοποίηση για να παρατηρήσεις πότε κάτι μέσα σου αλλάζει, ακόμα και όταν ο έξω κόσμος φαίνεται ο ίδιος. Δεν είσαι ελαττωματικός. Είσαι μπροστά. Νιώθεις την ενεργητική αλήθεια της ζωής σου πριν γίνει ορατή σε όλους τους άλλους. Δεν είσαι μόνος σε αυτό. Δεν είσαι ο μόνος που το αισθάνεται, αλλά είσαι από τους λίγους που πραγματικά ακούνε. Και αυτοί που το αισθάνονται πρώτοι είναι πάντα αυτοί που μεγαλώνουν περισσότερο. Πάντα έρχεται μια στιγμή, ήσυχα, διακριτικά, σχεδόν χωρίς προειδοποίηση, όταν το βάρος που κάποτε σε κρατούσε ακίνητο αρχίζει να χαλαρώνει τη λαβή του. Δεν ξυπνάς με μια ξαφνική έκρηξη κινήτρου ή μια δραματική αλλαγή στη διάθεσή σου. Αντίθετα, συχνά ξεκινά με κάτι μικρό. Η ικανότητα να κάθεσαι λίγο πιο εύκολα. Η επιθυμία να ανοίξεις ένα παράθυρο. Η σκέψη να κάνεις μια μικρή εργασία χωρίς να νιώθεις υπερβολική πίεση. Αυτό είναι το πρώτο σημάδι ότι το υποσυνείδητό σου έχει ολοκληρώσει την εσωτερική του αναδιάταξη. Όταν τα βαθύτερα μέρη του εαυτού σου αναδιοργανώνονται, η ενέργεια σου τραβιέται προς τα μέσα. Είναι σαν όλη η δύναμη σου να πηγαίνει υπόγεια για να ξαναχτίσει τα θεμέλια πάνω στα οποία στέκεσαι. Γι' αυτό δεν μπορούσες να προχωρήσεις πριν. Όλη η ενέργειά σου ήταν ήδη σε χρήση. Αλλά μόλις ολοκληρωθεί αυτή η εσωτερική ανακατασκευή, η ενέργεια αρχίζει να επιστρέφει στην επιφάνεια από μόνη της. Δεν χρειάζεται να την πιέσεις. Δεν χρειάζεται να ενθουσιάσεις τον εαυτό σου. Δεν χρειάζεται να προσποιείσαι. Αναδύεται φυσικά, όπως το πρώτο φως μετά από μια πολύ μακρά νύχτα. Σκέψου αυτή την περίοδο σαν έναν εσωτερικό χειμώνα. Όλα γίνονται ήσυχα, αργά, βαριά και αδρανή, επειδή κάτι ανακατασκευάζεται από κάτω. Και όταν τελειώσει εσωτερικός χειμώνας, δεν σπριντάρεις ξαφνικά στην άνοιξη. Ξεπαγώνεται. Μαλακώνεται. Επιστρέφεται στη ζωή σταδιακά.
Η επιστροφή της ενέργειας δεν είναι εκρηκτική. Είναι απαλή. Μια μέρα νιώθετε την επιθυμία να κάνετε κάτι μικρό. Μια άλλη μέρα νιώθετε λίγο πιο καθαρή. Τότε παρατηρείτε ότι οι σκέψεις σας ξεμπερδεύονται, η συγκέντρωσή σας οξύνεται και η συναισθηματική ομίχλη σας διαλύεται. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσετε αυτή την αλλαγή όταν συμβαίνει, γιατί σημαίνει ότι η φάση ανάπαυσης δεν ήταν άσκοπη. Ήταν παραγωγική με τον πιο αόρατο τρόπο. Η ανάπαυση δεν σου στερεί ενέργεια. Σου επιστρέφει την ενέργεια που έχασες ενώ ζούσες εκτός ισορροπίας. Και όταν το ασυνείδητο ολοκληρώσει την αναδιοργάνωση, στέλνει αυτή την ενέργεια πίσω στο σώμα σου αργά και σταθερά, δίνοντάς σου τη δύναμη που χρειάζεσαι για να μπει στο επόμενο κεφάλαιο της ζωής σου με σαφήνεια και όχι με σύγχυση. Αυτή είναι η στιγμή που αρχίζεις επιτέλους να νιώθεις ξανά ο εαυτός σου, μόνο που με περισσότερη συνειδητότητα, περισσότερη ειλικρίνεια και περισσότερη εσωτερική σταθερότητα από πριν. Η βαρύτητα εξασθενεί, όχι επειδή την ανάγκασες, αλλά επειδή το μέρος του εαυτού σου που χρειαζόταν ξεκούραση έχει τελικά ολοκληρώσει το έργο που δεν ήξερες καν ότι γινόταν. Και όταν η ενέργειά σου επιστρέφει μετά από μια τέτοια εσωτερική μεταμόρφωση, επιστρέφει καθαρότερη, ισχυρότερη και έτοιμη για μια ζωή που ταιριάζει πραγματικά με αυτό που γίνεσαι. Ας είμαστε ειλικρινείς, η ντροπή χτυπά πιο σκληρά από την κούραση. Υπάρχει μια στιγμή που συμβαίνει όταν έχεις ξαπλώσει για πολλή ώρα. Το σώμα σου είναι ακίνητο, αλλά το μυαλό σου αρχίζει να στροβιλίζεται. Αρχίζεις να κρίνεις τον εαυτό σου πιο σκληρά από μικρόν με τόνο, τι θα μπορούσε να κάνει οποιοδήποτε άλλος. Ξαναπέζεις κάθε εργασία που δεν κατάφερες να ολοκληρώσεις, κάθε μήνυμα στο οποίο δεν απάντησες, κάθε ευθύνη που νιώθεις ότι παραμελείς. Και παρόλο που το σώμα σου δεν μπορεί φυσικά να σηκωθεί, το μυαλό σου αρχίζει να σε επιτίθεται γι' αυτό. Αυτό είναι το πιο οδυνηρό μέρος. Όχι η βαρύτητα, όχι η κόπωση, αλλά η ντροπή. Γιατί δεν είσαι απλά ξαπλωμένος εκεί. Είσαι ξαπλωμένος εκεί και αναρωτιέσαι γιατί δεν μπορείς να αναγκάσεις τον εαυτό σου να κινηθεί όπως φαίνεται να κάνουν όλοι οι άλλοι. Αναρωτιέσαι γιατί ακόμα και τα πιο απλά πράγματα φαίνονται αδύνατα. Αναρωτιέσαι γιατί δεν μπορείς να το ξεπεράσεις. Και το χειρότερο είναι αυτός ο σιωπηλός φόβος που σου ψιθυρίζει. Αυτός είμαι τώρα, αλλά εδώ είναι η αλήθεια που πρέπει να ακούσεις καθαρά. Δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Τίποτα. Αυτό το κύμα ενοχής που νιώθεις δεν είναι ελάττωμα. Είναι προγραμματισμός. Είναι η φωνή μιας κοινωνίας που σου έμαθε ότι η αξία σου μετριέται από το πόσα καταφέρνεις, πόσο παραγωγικός είσαι, πόσο ανθεκτικός μπορείς να παραμείνεις ακόμα και όταν η ψυχή σου πενθεί, είναι εξαντλημένη ή μεταμορφώνεται. Σου έμαθα να νιώθεις άσχημα όταν ξεκουράζεσαι. Σε προγραμμάτισαν να νιώθεις ένοχος όταν σταματάς. Η ντροπή που νιώθεις τώρα δεν προέρχεται από το πνεύμα σου. Προέρχεται από προσδοκίες που έχεις ξεπεράσει εδώ και πολύ καιρό. Οι άνθρωποι δεν σου το λένε αυτό, αλλά η ενοχή είναι στην πραγματικότητα το τελικό στάδιο πριν από την απελευθέρωση. Είναι το τελευταίο εμπόδιο ανάμεσα σε αυτό που ήσουν και σε αυτό που γίνεσαι. Αυτή η ενοχή αναδύεται επειδή εκδιώκεται. Δεν ανήκει στη ζωή προς την οποία προσπαθείς να προχωρήσεις και έτσι έρχεται στην επιφάνεια για να καεί. Η ενοχή δεν είναι απόδειξη αποτυχίας. Είναι απόδειξη ότι αποβάλλεις την εκδοχή του εαυτού σου που ζούσε για όλους τους άλλους. Δεν είσαι αδύναμος επειδή ξαπλώνεις. Δεν αποτυγχάνεις επειδή χρειάζεσαι ξεκούραση. Δεν απογοητεύεις κανέναν επειδή σέβεσαι τα όρια σου. Αυτό που κάνεις στην πραγματικότητα είναι να αφήνεις τον εαυτό σου να νιώσει την αλήθεια που το σώμα σου κρατούσε για πάρα πολύ καιρό. Και εδώ είναι το κομμάτι για το οποίο κανείς δεν μιλάει. Οι άνθρωποι που νιώθουν αυτή την ενοχή πιο έντονα είναι αυτοί που έχουν κουβαλήσει τα περισσότερα. Αυτοί που κρατούσαν τον εαυτό τους για χρόνια. Αυτοί που δεν επέτρεπαν ποτέ στον εαυτό τους να καταρρεύσει. Η ντροπή τους χτυπάει πιο σκληρά επειδή έδειχναν δύναμη για τόσο καιρό που η ξεκούραση τους φαίνεται σαν προδοσία. Αλλά δεν είναι προδοσία. Είναι ελευθερία. Είναι η στιγμή που η ψυχή σου λέει ότι δεν χρειάζεται να κερδίσεις το δικαίωμα να είσαι άνθρωπος. Δεν ξαπλώνεις επειδή χάνεις τη μάχη. Ξαπλώνεις επειδή επιτέλους βγαίνεις από τη λειτουργία επιβίωσης. Και όταν αυτή η ενοχή σπάσει, όταν διαλυθεί και σταματήσει να σφίγγει το στήθος σου, αυτό που ακολουθεί είναι κάτι απίστευτα ισχυρό. Μια αίσθηση εσωτερικής άδειας. Άδεια να ξεκουραστείς χωρίς να απολογείσαι. Άδεια να υπάρχεις χωρίς να προσποιείσαι. Άδεια να επιλέξεις τον εαυτό σου πριν ο κόσμος επιλέξει για σένα. Γι' αυτό αυτή η στιγμή είναι σημαντική. Δεν είναι ότι τα παρατάς. Είναι ότι επιστρέφεις στον εαυτό σου. Και τη στιγμή που η ντροπή θα χαλαρώσει την πίεση της, θα συνειδητοποιήσεις κάτι βαθύ. Δεν μένεις ποτέ πίσω. Επιτέλους επιβραδύνεις αρκετά για να ακούσεις τη δική σου αλήθεια. Αυτή η περίοδος ξαπλώματος είναι επίσης απομόνωση και είναι σκόπιμη. Ένα από τα πιο συγκεχημένα μέρη αυτής της φάσης είναι το πως η επιθυμία σου να είσαι κοντά σε ανθρώπους εξαφανίζεται ξαφνικά. Δεν είναι απλώς ότι είσαι κουρασμένος. Δεν είναι ότι δεν έχεις όρεξη. Είναι κάτι πιο βαθύ από αυτό.
Είναι μια πλήρης απώλεια της κοινωνικής σας όρεξης. Μια ξαφνική τάση να απομακρύνεστε από συζητήσεις, σχέδια, προσκλήσεις και ακόμη και τις πιο απλές αλληλεπιδράσεις. Μπορεί να πιάσετε τον εαυτό σας να αποφεύγει μηνύματα, να καθυστερεί απαντήσεις ή να αισθάνεται αμέσως εξαντλημένο στη σκέψη ότι θα βρεθείτε κοντά σε άλλους. Και αυτό που το κάνει πιο δύσκολο είναι ότι δεν μπορείτε να το εξηγήσετε, ούτε καν στον εαυτό σας. Ένα μέρος σου αναρωτιέται αν γίνεσαι απόμακρος, αποσυνδεδεμένος, κλεισμένος με έναν τρόπο που δεν ήσουν ποτέ πριν. Μπορεί να νιώθεις ένοχος που δεν εμφανίζεσαι, δεν απαντάς, δεν είσαι ενεργητικά διαθέσιμος. Αλλά η αλήθεια είναι ότι αυτό το συγκεκριμένο είδος απομόνωσης δεν έχει καμία σχέση με την αποφυγή και έχει να κάνει αποκλειστικά με την ευθυγράμμιση. Όταν ο εσωτερικός σου κόσμος περνάει από μια τόσο βαθιά αναπροσαρμογή, η ψυχή σου μειώνει ενστικτωδώς τις εξωτερικές παρεμβολές. Κάθε φωνή, κάθε γνώμη, κάθε συναισθηματικό σήμα από κάποιον άλλο σε απομακρύνει ελαφρώς από το κέντρο σου. Και το πνεύμα σου δεν μπορεί να το αντέξει αυτό αυτή τη στιγμή. Αυτή η φάση απαιτεί σαφήνεια. Απαιτεί συγκέντρωση. Απαιτεί να ακούς τον εαυτό σου πριν ακούσεις οποιονδήποτε άλλο. Γι' αυτό οι συνομιλίες σε εξαντλούν. Γι' αυτό ο θόρυβος σε κατακλείζει. Γι' αυτό ακόμη και η παρουσία των ανθρώπων που αγαπάς μπορεί να σου φαίνεται υπερβολική. Δεν τους απορρίπτεις. Επιστρέφεις στον εαυτό σου. Η ψυχή σου δημιουργεί μια ιερή απόσταση από τις απόψεις, από τις περισπασμούς, από όλα όσα σε απομακρύνουν από το κέντρο σου. Αυτή η απομόνωση δεν είναι αντικοινωνική συμπεριφορά. Είναι ενεργειακή αποτοξίνωση. Το πνεύμα σου καθαρίζει τα υπολείμματα των προσδοκιών, των διαθέσεων, των προβολών και των αναγκών των άλλων ανθρώπων. Χωρίς να το συνειδητοποιείς, κουβαλάς ένα μεγάλο συναισθηματικό βάρος που στην πραγματικότητα δεν σου ανήκει. Και ο μόνος τρόπος να το απελευθερώσεις είναι μέσω της σιωπής και του χώρου. Χώρο που η ενέργεια κανενός δεν αναμειγνύεται με τη δική σου. Όπου η φωνή κανενός δεν επικαλύπτει τη διαίσθησή σου. Όπου η παρουσία κανενός δεν μετατοπίζει ούτε στο ελάχιστο τον εσωτερικό σου πηξίδα. Αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο οι μικρές κουβέντες σου φαίνονται αδύνατες, οι βαθιές συζητήσεις σου φαίνονται πολύ βαριές και μπορεί να σε ενοχλούν πράγματα που παλιά δεν σε ενοχλούσαν. Είναι επειδή το συναισθηματικό σου εύρος προορίζεται για κάτι πιο σημαντικό, την επανευθυγράμμιση σου. Δεν έχεις επιπλέον ικανότητα να αποδίδεις, να κοινωνικοποιείσαι, να διαχειρίζεσαι την ενέργεια των άλλων. Το σύστημά σου ανακατευθύνει κάθε σταγόνα δύναμης προς τα μέσα. Και ενώ μπορεί να νιώθεις μοναξιά, αυτό δεν είναι εγκατάλειψη. Είναι προετοιμασία. Οδηγείσαι σε μια ησυχία που επαναρρυθμίζει το νευρικό σου σύστημα, θεραπεύει το συναισθηματικό σου πεδίο και ενισχύει το μέρος του εαυτού σου που έχει τεντωθεί υπερβολικά για πολύ καιρό. Δεν εξαφανίζεστε από τον κόσμο. Αποσύρεστε σε μια πιο αυθεντική εκδοχή του εαυτού σας. Και όταν τελειώσει αυτή η φάση, θα επανασυνδεθείτε, αλλά από μια θέση αλήθειας αντί για εξάντλησης. Οι άνθρωποι που περνούν από βαθιές εσωτερικές αλλαγές συχνά περνάνε από μια περίοδο αναγκαστικής μοναξιάς. Δεν είναι τιμωρία. Δεν είναι οπισθοδρόμηση. Είναι εξευγενισμός. Είναι επαναπροσδιορισμός με αυτό που γίνεσαι. Και τη στιγμή που η ψυχή σου θα ολοκληρώσει αυτό το βαθύ έργο, η επιθυμία να επανασυνδεθείς θα επιστρέψει φυσικά. Όχι επειδή πρέπει, αλλά επειδή τελικά αισθάνεσαι αρκετά ολόκληρος για να αφήσεις τον κόσμο να επιστρέψει χωρίς να χάσεις ξανά τον εαυτό σου. Αν αισθάνεσαι άψυχος, είναι επειδή πρόκειται να γεννηθείς σε μια νέα ζωή. Αυτή η φάση είναι ένα από τα πιο παρεξηγημένα μέρη μιας πνευματικής αλλαγής, επειδή εξωτερικά φαίνεται ότι δεν συμβαίνει τίποτα. Είσαι εξαπλωμένος εκεί χωρίς πείθα, χωρίς όθηση, χωρίς έμπνευση. Και αντί να το βλέπεις ως μια φάση, το κρίνεις ως ένα ελάττωμα. Κοιτάς τον αντικατοπτρισμό σου και σκέφτεσαι, γιατί δεν νιώθω πια ο εαυτός μου, που πήγε η ενέργειά μου, αλλά αυτό που πραγματικά βιώνεις είναι μία από τις πιο βαθιές μεταμορφώσεις που μπορεί να περάσει ένας άνθρωπος. Απλά συμβαίνει αθόρυβα. Κάθε ισχυρή μεταμόρφωση στη φύση ξεκινά με ηρεμία, όχι με προσπάθεια. Οι σπόροι περνούν εβδομάδες κάτω από το έδαφος σε απόλυτο σκοτάδι πριν βγουν στην επιφάνεια. Τα δέντρα μπαίνουν σε μακρούς χειμώνες όπου τίποτα δεν ανθίζει. Ωστόσο, κάτω από το φλοιό, προετοιμάζεται η επόμενη σεζόν. Ακόμα και το φεγγάρι εξαφανίζεται για λίγο πριν αρχίσει να μεγαλώνει ξανά. Και το κουκούλι μοιάζει με θάνατο σε όποιον δεν καταλαβαίνει τη μεταμόρφωση. Αλλά μέσα του, η κάμπια διαλύεται εντελώς, καταστρέφοντας τον παλιό εαυτό της, ώστε ο νέος να μπορεί να σχηματιστεί χωρίς παρεμβολές. Βρίσκεσαι στην ίδια θέση. Περίοδος που είσαι εξαπλωμένος είναι το κουκούλι σου. Δεν είναι τιμωρία. Δεν είναι οπισθοδρόμηση. Δεν είναι απώλεια του εαυτού σου. Είναι η στιγμή που η ψυχή σου συγκεντρώνει κάθε σταγόνα ενέργειας προς τα μέσα, επειδή χρειάζεται να ξαναχτίσει κάτι ουσιαστικό, κάτι που δεν μπορείς να δεις ακόμα. Αλλά θα νιώσεις τη στιγμή που θα ολοκληρωθεί. Γι' αυτό το λόγο, το να πιέζεις τον εαυτό σου να προχωρήσει δεν λειτουργεί αυτή τη στιγμή.
Δεν μπορείς να ξεπεράσεις μια μεταμόρφωση που συμβαίνει στον πυρήνα της ύπαρξής σου. Δεν μπορείς να ξεπεράσεις μια διαδικασία που έχει σκοπό να σε επιβραδύνει. Δεν μπορείς να ντροπιάσεις τον εαυτό σου για να γίνεις μια εκδοχή του εαυτού σου που δεν υπάρχει πια. Το κουκούλι δεν είναι μια οπισθοδρόμηση. Είναι το καταφύγιο που συναρμολογείται ο επόμενος εαυτό σου. Και όσο αυτό είναι πνευματικό, είναι και ανθρώπινο. Είναι συναισθηματικό. Είναι βιολογικό. Είναι ψυχολογικό. Η εξάντληση δεν είναι πάντα συμβολική. Μερικές φορές είναι επίσης χημική ή ορμονική. Το να τιμάς το πνευματικό μήνυμα δεν σημαίνει ότι αγνοείς τη φυσική πραγματικότητα. Έχεις το δικαίωμα να ελέγχεις το σώμα σου. Έχεις το δικαίωμα να ζητάς βοήθεια. Έχεις το δικαίωμα να κάνεις εξετάσεις αίματος, να μιλήσεις με έναν γιατρό, να μιλήσεις με κάποιον που μπορεί να σε υποστηρίξει. Δεν υπάρχει τίποτα μη πνευματικό στο να βεβαιώνεσαι ότι το σώμα σου είναι εντάξει. Δεν υπάρχει τίποτα λιγότερο πνευματικό στο να επιλέγεις να φροντίζεις τον εαυτό σου σε όλα τα επίπεδα. Αν εξακολουθείς να παρακολουθείς, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω για την προσοχή σου. Αν σου άρεσε το περιεχόμενο και θέλεις να δεις περισσότερα, σκέψου να πατήσεις το κουμπί «Εγγραφή». Η υποστήριξή σου είναι πολύτιμη. Μην διστάσεις να μοιραστείς τις εμπειρίες ή τις σκέψεις σου στα σχόλια παρακάτω. Μέχρι την επόμενη φορά, να προσέχεις και να εγγραφείς για περισσότερο περιεχόμενο με βαθιές γνώσεις.